Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ στο μαγικό χώρο, στο ναό του Απόλλωνα, στην αρχαία Κόρινθο. Είναι η γενική πρόβα για τη μουσική μας παράσταση εκεί που η πέτρα μαύρισε ανθίσαν μεν εξέδες, ένα αφιέρωμα στους Μικρασιάτες πρόσφυγες. Είμαστε απόψε εδώ με τη χοροδία του Βίτα Σίγμα Ταφ αρχαίας Κορίνθου και περιγαλίου του Δήμου Κορινθίων, με το μουσικό και φωνητικό σύνολο Κορίνθου η Χοροή και φυσικά με τη σπουδαία ηθοποιό Ελένη Καρακάση. Είμαι πολύ περήφανη που είμαι σε αυτόν τον χώρο. Νιώθω πάρα πολύ συγκινημένη, ειλικρινά. Γιατί έχω έρθει, τον έχω επισκεφτεί, αλλά δεν είχα ποτέ την ευκαιρία να κάνω παράσταση και εδώ, σε αυτόν τον χώρο. Και ο Μάκης μου τη δίνει την ευκαιρία και φυσικά όλη η Κόρινθος και η Κορίνθη και εδώ οι αγαπημένοι μας φίλοι. Είναι μια παράσταση που ξυπνάει μνήμες και εγώ τη μνήμη ενσαρκώνω σε αυτή την παράσταση. Και συγκινούμε ιδιαίτερα γιατί, και αλήθεια σας το λέω, συγκινούμε. Και εγώ είμαι μικρασιάτισσα, παρόλο ότι ήρθαν οι γιαγιάδες και οι παππούδες μου, νιώθω και εγώ αυτό το αίμα ότι κυλάει ακόμα μέσα μου. Οπότε η συγκίνηση είναι διπλή. Πραγματικά αξίζει τον κόπο να έρθετε, γιατί ο Μάκης έχει κάνει μια εξαιρετική δουλειά και με τα κείμενα και με τα τραγούδια που έχει γράψει και με την επιλογή των γνωστών τραγουδιών που όλοι τα ξέρουμε και τα τραγουδάμε. Και όπως πολύ σωστά λέει, οι Μικρασιάτες δεν τραγουδούσαν μόνο τον πόνο και τη στεναχώρια και τον ξεριζωμό. Τραγουδούσαν για την αγάπη, για τη χαρά και όπου πήγαιναν την έφεραν μαζί τους τη χαρά, όπως και τον πολιτισμό. Καδιά λοιπόν αφιέρωμα στους Μικρασιάτες πρόσφυγες, θα έχουμε την τιμή να παρευρίσκεται εδώ η πρόεδρος της Μικρασιατικής Στέγης Κορίνθου, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει προσφέρει πάρα πολλά στο μικρασιατικό πολιτισμό, η κυρία Βασιλική Ευστρατιάδη, όπου και θα την τιμήσουμε. Σας περιμένουμε όλους, Τετάρτη 28 Αυγούστου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Δήμο Κορινθίων και το Δήμαρχο Νίκο Σταυρέλη για τη στήριξη όλης αυτής της προσπάθειας. Ο τηλεοπτικός σταθμός του Σούπερ είχε την ευκαιρία να καταγράψει και ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από τις τελευταίες πρόβες.